Απόστολε, εσύ που μυρίζει 10 με 12 ώρες ψωμί, έχει συνηθίσει τη μυρωδιά ή μυρίζει ακόμα? Κοίτα, να σου πω κάτι, ρε φίλε, όταν είσαι 10 και 12 ώρες μέσα σε ένα μαγαζί και μυρίζεις τα ίδια και τα ίδια πράγματα κάθε μέρα, από ένα σημείο και μετά η μύτη συνηθίζει. Οπότε αυτό που θα μυρίσεις εσύ την ώρα που θα μπει στο φρέσκο βούτυρο, ας πούμε, ή τη βανίλια που ψήνεται στο κουλουράκι, εγώ δεν θα το μυρίσω. Μετά από τόσα χρόνια έχω καταλήξει στην επιλεκτική όσφρηση, ρε παιδί μου. Μπορεί αυτά να μην τα μυρίζω, αλλά αν κάτι πάει να καεί, το ένα ταψί ανάμεσα στα 5 που είναι μέσα στο φουρνό, κατευθείαν αυτή τη μυρωδιά θα την πιάσει η μύτη. Ή όταν το κουλούρι, ας πούμε, είναι έτοιμο να ψηθεί την ώρα που καβουρδίζεται το σουσάμι από πάνω και θέλει 1 λεπτό για να καεί, εκείνη τη μυρωδιά θα την πιάσω σίγουρα. Μπορώ να καταλάβω το προζύμι μας αν είναι έτοιμο, απλώς μυρίζοντας τη ζύμη. Έχει συγκεκριμένη οξύτητα όταν θέλει να το ξαναπιάσεις, ας πούμε, ή αν είναι έτοιμο να το δουλέψεις. Και το άλλο, εγώ για να μυρίσω αυτά που μυρίζεις εσύ την ώρα που θα μπει στο μαγαζί, πρέπει να βγω έξω και μετά να ξαναμπω μέσα και να πω: Ωραία, φίλε, τι ωραία που μυρίζει το μαγαζί μας. Είναι τέλεια αυτή η μυρωδιά. Αλλά την ώρα της μάχης που όλα γίνονται εδώ μέσα όπα, εκείνη την ώρα μυρίζουμε που πάντα επιλεκτικά.